Και το τραβήξε. Παιδιά, ήρεμα, είναι μαγαζί, ήρεμα. Chill. Ναι, στην παρέα πάμε. Κάτσε να δω πού είναι η παρέα. Παρέα. Πού είναι η παρέα, εκεί είναι η παρέα. Κάτσε να πάμε προς την παρέα. Χαίρετε. Λοιπόν, κάτσε chat να σας δείξω εδώ πέρα τι παίζει. Λοιπόν, εδώ είναι τα λάνια. Μ' αρέσει μαύρο γυαλί. Ετοιμοπόλεμη είσαι. Κάτσε να βάλω λίγο ευρυγόνιο, είναι καλύτερα. Φίλε, σε αυτό το πατάρι παίζει να έχω τουλάχιστον 20 χρόνια. Ναι, τώρα κάτσε μην να κάτσω. Έλα. Όταν ήμουν πιτσιρικάς, εδώ πέρα ήταν άλλη φάση. Εδώ τώρα έχω δει, έχουν βάλει και φαγητό. Έχουν βάλει πολύ πράγμα. Για κάτσε να δω πώς φαίνεται. Εδώ καπνίζουμε, κομπλέ είναι. Ναι, δεν είναι TikTok, μια φορά το πατήσει, φτάνει. Ωραία, λίγο εδώ έτσι. Εδώ θυμάμαι όταν ερχόμασταν πιτσιρικάδες, ήταν για να κάνουμε κανένα στενό μαρκάρισμα, κανένα κοράσιο και τέτοια φάση. Τώρα εδώ πέρα δεν είναι για τέτοια φάση. Είναι, αλλά εδώ που κάνει και λίγο εστιατόριο, γκουρμέ να πούμε εδώ πέρα 5,5 ευρώ καφές. Να σου πω, εσύ αν επιτρέπετε πόσο χρόνο είσαι? 17 εσύ, 17, όλοι 17. Εγώ θα σε έλεγα 19, 20 κάπου εκεί. 17 είσαι. Και τώρα θα πάτε Τρίτη, τι θα πάτε? Πρώτη πάω. Τώρα πάτε πρώτη και θα πάτε Δευτέρα. Εγώ Τρίτη θα πάω. Εσύ Τρίτη. Εδώ κέντρο είσαι, ανατολικά, δυτικά, πού είστε? Χαριλάου. Χαριλάου. Όλοι. Όλοι Χαριλάου. Αγαπημένο μαγαζί Χαριλάου για χοντριάματα. Για να τρώτε, αγαπημένο μαγαζί. Δεν σ' αρέσει τίποτα? Το Κρήτη, αλλά έκλεισε. Ναι. Να πάρετε αυτό το πράγμα γιατί ενοχλεί. Ναι. Είστε έτοιμοι, τι θα πάρετε? Όχι, εγώ ήρθα να χαιρετήσω τα παιδιά και φεύγω, δεν θα πιω κάτι. Να είστε καλά. Θα φωνάζουμε, μικρέ. Δική σας είναι. Και τι λέει άλλος που είστε μάγκες? Πώς είναι? Όπα. Δεν θα ανέβουνε ρε. Και αυτοί 5 είναι. Ναι. Κατάλαβα, ναι. Κάτσε τους δείξω. Εδώ η ομορφάντρα. Εδώ έτσι μετέωστη. Κάτσε ρε, ολόκληρη Χαριλάου, τόσα μαγαζιά, δεν υπάρχει ένα μαγαζί που να γουστάρει για φαΐ. Δηλαδή πού πηγαίνετε μετά, πηγαίνετε κέντρο για φαΐ? Κέντρο, κανένα λαδάδι. Από εκεί, οκ. Τι ενοχλεί το πράγμα? Εντάξει, τώρα ο τρίποδα δεν. Λοιπόν, σε έχω μια ερώτηση. Για πες. Γιατί σε λένε Φίλε, έχω βαρεθεί να την απαντάω. Είχα κάνει ένα βίντεο πριν από 1 χρόνο που έκανε κάτι καυτερά νούντλ. Το πήραν αυτό το βίντεο και το τραβήξαν. Παιδιά, ήρεμα, είναι μαγαζί, ήρεμα. Chill. Τι λες, Μόλις λέω chill, ναι. Όπα, καλά. Θα πούμε και εμείς λίγο στο live. Κατάλαβα τα έργα, ξεκίνησαν να παίζουν περίεργα. Θα φύγουμε να ξέρεις. Έγινε. Γεια σας, Αλάνια, γεια. Ναι, τα έργα εδώ ξεκίνησαν να παίζουν περίεργα. Ναι, πάμε τσάντ. Sorry για την ενόχληση, ναι, αλλά πού να φανταστώ ότι... Πού να φανταστώ... Χαίρετε, καλή συνέχεια. Ναι. Εγώ είχα όλη την καλή πρόθεση. Εν τέλει, από ό,τι αποδείχθηκε, ήταν αμυστή και όχι εμιστή. Ναι. Ύποπτη από την αρχή. Εντάξει, εσείς μου λέγατε πάνε στην παρέα, εν τέλει παρέα, ναι. Μπράβο, τι όπου πήγες. Καλά, πήγαμε, ναι. Εγώ το παρόν το έδωσα. Μια φορά πήγαμε. Από εκεί και πέρα δεν ξέρω. Τώρα τι είδα, σε έχω από πίσω μου. Ναι, είστε φαν, έρχεται άλλος που είναι ο βρωμιάρης, λες. Ναι. Ανήλικα ήτανε, καλά, ανήλικο μανήλικο δεν έπαιζε ρόλο, ρε φίλε. Έχει ανήλικα κομπλέ και έχει ανήλικα και μη κομπλέ. Δεν έχει να λέει ηλικία. Απλά λογικό είναι, όσο μικρότερη ηλικία, τόσο παραπάνω πιθανότητες. Ωραία. Ναι. Αλλά είσαι παρέα και με άλλους που είναι προβληματικούς. Οι φάτσες. Ευχαριστώ πολύ για το support, Αλάνια, να είσαι καλά. Εντάξει, οκ. Έγινε κομπλέ. Ευχαριστώ πολύ για το support, να είσαι καλά. Σου είχα ρίξει τον έτερο. Ευχαριστώ.
Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά, ναι. Πάμε από εκεί, πάμε από εδώ.